αρματωμένος με σταυρό και με χρυσό κοντάρι. Άγγελος είσαι στη θωριά και Άγιος στη Θεότη. Παρακαλώ σε βοήθαμε, Άγιε στρατιώτη. Από το άγριο θεριό και δράκοντα μεγάλο, αν δεν επήγαινε άνθρωπος κάθε πρωί και άλλος, αν δεν επήγαινε άνθρωπος κάθε πρωί στην ώρα, κανέναν δεν αφήνανε νερό να πιει στη χώρα. Τα μπολετιά ερίξανε, τίνος θέλουν να τύχουν, και τύχανε τα μπολετιά εις τη Βασιλοπούλα, όπου την είχε η μάνα της μία και ακριβοπούλα. Και ο βασιλιάς αν το έμαθε, πολύ βαρύ του εφάνη. Το βιός μου όλο πάρτε το και το παιδί μου αφήστε. Ο λαός σηκώθηκε αρρύθμιτος, στο βασιλιά πηγαίνει. Ή δώσ' μας το παιδάκι σου ή παίρνουμε και σένα. Πάρτε το και στείλτε το τα τίμητα λιθάρια και με τα χρυσά και τα αργυρά και τα μαργαριτάρια. Κάντε τον ύφη και δώστε στο δράκοντα να το γλυκομασίσει. Τα μάρμαρα του πηγαδιού ρίξανε την αλυσίδα και δέσανε την όμορφη και άτυχη κορασίδα. Αϊγιώργης ευουλήθηκε, θέλει να την εσώσει, από το άγριο θεριό να την ελευθερώσει. Το γρίβο του εκαβάλισε και τον οδηπορίζει. Στο στήλο εκεί του πηγαδιού πηγαίνει και καθίζει. Φύγε αφέντη μου, μήπως θα φάει και σένα, τούτο το άγριο θεριό όπου θα φάει και μένα. Άσε με κόρη, άσε με, και μια προσευχή να κάνω. Εγώ φωνεύω το θεριό και από εδώ σε βγάνω. Ο Αϊγιώργης προσευχήθηκε και το θεριό ανεβαίνει. Τα όρη όλα τρίζουνε και τα κλαδιά σαλεύουν. Της κόρης τα ματάκια της ως αν τις βρύσεις τρέχουν. Σήκω, σήκω αφέντη μου, και το νερό αφρίζει, και ο δράκοντας τα δόντια του για μια τα ακονίζει. Ο Αϊγιώργης σηκώθηκε σαν παραλογιασμένος και το κοντάρι του άρπαξε σαν να ήταν μαθημένος. Μια κονταριά τον χτύπησε, τον πήρε μέσα στο στόμα και παρευθύς τον ξάπλωσε χάμος στη γη στο χώμα. Σύρε κόρη στο σπίτι σου, πάνε οι γονείς σου και πες τους ποιος σου έσωσε σήμερα τη ζωή σου. Και ο βασιλιάς τον ρώτησε και ο βασιλιάς του λέει: «Χαίρε βασιλεία μου, χαίρε και το παιδί μου, χαίρε και την κορώνα μου που έχω στην κεφαλή μου. Χαίρε τη βασιλεία σου, χαίρε και το παιδί σου, χαίρε και την κορώνα σου που έχεις στην κεφαλή σου. Για πες μου, νέε μου ένδοξε, πώς λένε το όνομά σου, για να σου κάνω χάρισμα να είναι της αρεσκιάς σου». «Γιώργιο με λέγουνε από την Καπαδοκία. Θέλεις να κάνεις χάρισμα, κάνε μια εκκλησία και βάλε και ζωγράφισε Χριστό και Παναγία. Και στη δεξιά της τη μεριά βάλε έναν καβαλάρι, αρματωμένο με σταυρό και με χρυσό κοντάρι».